Λοιπόν, καλημέρα, καλησπέρα. Δεν ξέρω πότε μας βλέπετε ή μας ακούτε. Το κλασικό που ξεκινάμε. Είναι άλλη μια εκπομπή Μυρωδιά της Πυριάρας για το Court Seat Podcast. Και σήμερα μαζί με τον Μιχάλη. Μιχάλη, καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Έχουμε τη μεγάλη τιμή να έχουμε έναν από τους πρωταγωνιστές της Ευρωλίγκας τα τελευταία χρόνια και φέτος, όπως έχει αρχίσει. Είναι ο Κροάτης, ο Κρούνοσλαβ Σίμων, ο οποίος παίζει στην ΕΦΕΣ. Όλοι το ξέρουμε, έτσι δεν χρειάζεται τώρα να πούμε λεπτομέρειες για τον άνθρωπο. Είναι ένας από τους γνωστότερους και πιο καλούς παίκτες αυτή τη στιγμή σε όλη την Ευρωλίγα. Ντόπαρ Ντάν, χβάλα στο Στυπρίχ Φατιλινά σου, Πόζιβ. Μπόχ, τέμπι, μπόχ, σήμα, κοί να σπράτε ή, εώ, ντρα ντράγω μια, τα ντάξω σου διελόβα του ον πόδκαστη. Χβάλα, χβάλα πούνο. Κάκο ευρέμε ο Τούρσκο Ιστανπούλου. Pa evo lijepo je, sigurno nije kao u Ateni, ali lijepo je, još je sunce i evo, uživamo vani. Dobro, pazite, niko nije u Ateni, ja sam u Bijeljini, u Bosni, zato i pričam tako dobro. A ovaj tamo je u Lamiji, Lamija je neki grad koji je 250 km severniji od Atine. Ali kako god, mislim, uglavnom ja ispaštam tu, ja sam najgori vremenski sam ja. Μιχάλη, άιμο, πάμε να ρωτήσουμε στα αγγλικά. Πείτε μου, πάρε στάρ να έγκλες τον πρώτο. Δα ούτσες του είναι νας πριάτελ Μιχάλης, οκ. Ή όντα να σταυλιά μόνα χρβάτσκο. Οκ. We want to discuss about the first rounds in EuroLink and about the tragic situation with coronavirus, etc. etc. So, such pleasure for us to have in our company an active EuroLink player. And what a player, Kruno. How do the teams prepare you daily? What are the differences between this year and the last year? Or in the 2 years ago? Look, it's not so big difference. I mean in daily life, in daily practice. We do everything same, only some things are strange because when we are sitting in the gym, we have social distance and things like that. We have to wear masks. Every 3 days we have one test, so it's not same, but it's similar like it was before. Worst thing is about games, about teams who get some players who are sick, so we need to postpone games. For trips is not easy for teams who doesn't have their own plans. So it is strange, but I hope that we will complete this season. Do your team or other teams have plan B? I mean about a second unit, more players. Look, it's not easy to say, you know, because. I think all teams are built for end of the season. So we will see how situation will go. It's not easy to say. Not all teams in same position. So as I said, we will see. It's all new situations for all of us. Okay, nasta ja na hrvatskom sada. Hoću da kažem, prije svega vi ste trebali da igrate protiv Villeurbanea, ali nećete igrati, jel tako sada? Mislim, tako u petak je to bilo. Ok, jel vam se sviđa ova promjena što je Euroliga sada pravila da ekipa koja nema igrača da ne gubi 20-0? Kao, zato što tako ispada da su igrači krivi, jel tako što su bolesni? Pa je, apsolutno, mislim da je to korektno i da nije prema Zenitu koji je odlično krenuo u sezonu, da praktički nakon dvije pobjede izgubi dvije utakmice bez opće da igraju, tako da mislim da ima mjesta do kraja sezone da se odigraju te utakmice, a kažem, ja se nadam da će biti što manje utakmica koje će biti odgođene. Dobro. Jel brinete, mislim, kao čovjek, ne samo kao košarkaš, jel brinete kao čovjek da neće završiti ovo? Iskreno ne, uvjeren sam da će se odigrati, pa makar i ako dođe do toga na kraju da će se sve utakmice odigrati u istom gradu kao NBA-u, jer, bravo, jer ako, se, ako se dogodi još jedna sezona kao ova zadnja koja je prekinuta, to svakako ne odgovara nikome i bit će velikih financijskih
gubitaka onda u svim klubovima, tako da ja sam siguran da ta varijanta ne dolazi u obzir. Slažem se. I ne znam da li bi, mislim, sada pričamo mi onako na pamet iz svoje kuće, da li bi bilo pametnije možda iz početka da nekako pokušaju neki bubble i oni. Ili nekoliko bablova, da tako kažem. Znači, da bude Istanbul, možda Atina, London, gradovi koji nemaju obavezno neku ekipu evroligašku, ali makar da budu tu osam ekipa i da igraju međusobno, idemo dalje. Neka pauza, pa ponovo, pa ponovo. Je li bilo to ikad u obzir? Pa to sigurno je neki plan B, ali nije lako izvediv zbog toga jer u Evropi ekipe igraju i svoja prvenstva. Onda bi tu bilo jako puno stvari koje bi se morale nadoknađivati. Mi svaki vikend imamo utakmicu u svojoj ligi. Tako da samim tim kad bi otišli negdje u startu bi nam otpale dvije, tri te utakmice. Tako da kažem, nije lako. Sigurno da će, koliko sam ja upućen, Euroliga napraviti sve da se odigra u ovom formatu. A onda ako će baš biti nemoguće, onda možda se pređe na neki plan B. Dobro, okej. Okay. Mihajl, ti sam rotiš kati, alo, ego to rotiš, jer ti... A, pa, είπατε για τη φούσκα, γιατί το πότε bubble, a bubbling yeah. Euroleague as a solution. Αυτό είπαμε, ναι, αυτό είπαμε. Ρώτα κάτι άλλο, άμα θες εσύ, και θα συνεχίσω εγώ στα αγγλικά, μετά στα σέρβικα, στα κροάτια. Okay, okay. Let's talk about the Greek teams. Do you see them? The new squad, Olympiacos, Panathinaikos. Can you evaluate them? The new rosters? Yes, I watched the games. But it's not easy, you know, it's the beginning of the season and it's strange. You have lots of teams who people didn't expect will be good. Some teams what, like us in last season was great. We are struggling at the beginning, so it's same with Greek teams. I think Olympiacos have great team for this season with Lucas, who they bring back. So, of course, they have high expectations, but yeah, but it's, you know, it's start of the season and everything is strange. For me, biggest surprise, Žalgiris. Žalgiris is team who play best in first four games, and I think nobody expect from them that they will be sure. That they will be so good. So, as I said, for sure we will need a few games more to see who is where. Da li ste pratili Jokubaitis, sa ovog malog rukija od Žalgirisa? Kažu da je mnogo dobar igrač i stvarno dijete odlično igrao na početku. Jesam, baš mi se jako mi se sviđa. Evo, igrali smo zadnju utakmicu protiv njih, nažalost izgubili smo, ali mislim da je to jedan igrač koji će sigurno u sljedećih par godina biti u samom vrhu Eurolige ako ostane u Europi. I ne ide u NBA kao svi, naravno. Znači, tam kakva je sad situacija. Sad svaki igrač koji odskače ide što prije u NBA, što je i očekivano, što je i logično, ali kažem, taj mali mi se baš jako svidio i mislim da će biti odličan igrač. Jel postoji neki razlog, sem Larkina koji nije igrao sad na početku, jel postoji neki razlog, možda psihološki, zašto svi kažu po Evropi koji pratimo košarku da Efes je trebao da bude šampion, makar, kako da kažem, nezvanični jeste šampion vi Evrolige prošle godine. Okay. Ali, je li to možda neki razlog zašto niste počeli toliko jako ove godine, sem odsustva Larkina? Pa mislim iskreno da nije. Mislim da smo imali puno problema u samim pripremama. Imali smo i neke zaražene igrače koji su bili odsutni. Tako da evo, na kraju kad je stiglo do toga, u prvom kolu nam je stigao Zenit koji, ko što sam i prije rekao, igra u početku odlično, tako da velim, poklopile su nam se neke stvari, ali evo, Shane je na putu da se vrati i siguran sam da kad se kompletiramo da ćemo ići prema gore i da ćemo ići prema onom što smo igrali zadnje dvije godine. Pa da, mislim, definitivno najbolji košarku ste igrali prošle godine i to su bile neke fenomenalne utakmice. I vi lično, mislim, iako čovjek ima 35 godina, stvarno igra svoju mladost, da kažem, igra odlično, odličnu košarku i zajedno svi ostali, ovaj Dunston koji je bio bivši tu, da kažem, Grk, Olimpijakos i tako dalje, i Larki, naravno, i ok. Jel imate, kako da kažem, jel imate neku želju
Σέμντα ως φόητε Ευρωλίγκου σα έφεσο. Ζαντάλια ζα κοσάρκα σκουβά σου καριέρου. Ουσμίσου να πρίμερ τάλ χώρισε τα ζάβρου στην έγκαιο χρεβάτσκο ή τα ήγρατε κοσάρκου χρεβάτσκο ή τάκο. Pa gledaj, nije lako sad o tom pričati, pošto sigurno da sam imao želju, ali u Hrvatskoj je nažalost situacija takva da su klubovi zapravo na takvom nivou da nisam siguran da mi je cilj sad iz Efesa ići tamo. Evo, osjećam se još uvijek dobro i dok mogu igrati na ovom nivou, sigurno da mi je cilj igrati u Euroligi, a onda ćemo vidjeti. Dobro. A NBA, da li ste pratili sad ovaj bubble? Jesam, ovo što je bilo zadnje sam ispratio i tako da evo, pokazalo se da je u takvim situacijama se igra odlično i super je bila ova završnica. Ovaj playoff je bio fantastičan. Dobro, oni su bili baš konkretni plan pravili i bili su odlični, stvarno, mislim, svaka im čast, ali oni su mnogo ispred nas u svakom smislu sportskom. A je li imate neku omiljenu ekipu od malena, mislim, ne sada kao profesionalac, od malena, za NBA pričam, ne za Evropu? Pa nemam, ne mogu stvarno reći da imam neku omiljenu ekipu, evo, pošto i sami znate da je u Chicagu Toni Kukoč bio član one fantastične ekipe, tako da ajde, naginjao sam uvijek prema njima, to je bio jedan Hrvat u NBA-u u vrijeme kad je jako malo Evropljana bilo u NBA-u, tako da ajde, izdvojio bi njih, ali ne mogu reći sad da sam neki veliki fan neke određene ekipe. Dobro. Što ste rekli, malo igrača je igralo u NBA, kako vam se, i pričali ste malo o tome malo prije, kako vam se sviđa ovo, ili kako komentarišete to da bukvalno bilo ko iz Evrope, sad bilo ko, mislim i igrači koji zaslužuju i da budemo iskreni koji ne zaslužuju toliko, samo zbog neke visine ili tako nešto, idu u NBA i bude i Euroliga, da kažem, siromašnija, jel tako, a i NBA ništa bogatije do duše, okej. Okay. I oni samo čiste klub, ali okej, dobijaju parice, dobre, nije to sporno. Ha, gledaj, takva je situacija, mislim, NBA je najbolja liga, okreće se najveća lova tamo, tako da sigurno da je svakome cilj otići tamo. Svaki igrač koji ima i najmanju šansu da ode u NBA, čak i igrači koji se nisu afirmirali u Euroligi, odlaze u NBA, što sad, kad pogledam i sa svoje strane je očekivano, ali sigurno da za Euroligu nije dobro da je takav odljev igrača u Ameriku i da Euroliga tu svake godine izgubi na toj svojoj kvaliteti. Kvalitet, dobro. I postoji tu i naravno i Kina koja je, što kažemo, kao groblje svih nada. I aspiracije, ne znam ja, ali opet su pare dobre. Okay. Tamo više idu američki igrači, malo ima Evropljana u Kini, tamo idu ovi igrači koji su između NBA-a i Euroliga, tako da ajde, ne mogu reći da Euroliga s tim Kinezima izgubi puno. Pa da, istina. Bilo je čudna godina, sada korona, ovo ono, kako će biti olimpijske igre, ne znam, generalno kakav je utisak za reprezentacije u Evropi? Malo da pričam i o tome. Počev si od Hrvatske, mislim, imate dobre igrače, imate, ok, Hezonja je ok, Sarić je ok. Ne znam da li vi idete još uvijek u reprezentaciju ili ste odustali od toga? Ne mogu da si... Ovu zadnju sezonu koja je bila sam još rekao da ću igrati. Stvorila se neka ekipa koja je željna dokazivanja, ali nije mi lako govoriti o tome pošto se ni ne zna. Ako i bude olimpijskih igara, da li će igrati NBA igrači, da li neće. Ako neće igrati, onda Hrvatska je tu u velikim problemima. Jer, pošto i sam znaš, imamo jako malo igrača koji igraju po Evropi, koji igraju na tom nekom srednjem nivou. Tako da bez NBA igrača mislim da ćemo biti totalni outsideri i da li ima smisla. Da li ima smisla i šta pokušavati. Ali kažem, idem dan po dan, imam 35 godina, ne želim si raditi neke planove po 7-8 mjeseci unaprijed, jer
jer nemam pojma šta će biti za tjedan dana, ne za 7 mjeseci. Pa da, baš sada kako je situacija. Ali istina da, sada ne znam koliko je zgodno vama da pričate o tome, ako ne, preskočimo odgovor, idemo dalje. Stanje između FIBE i Euroligije, to, igraju reprezentacije, istovremeno, sjećam se kao sada, bili su to neke kvalifikacije, a istovremeno igra CSKA Panathinaikos. Mislim, ovo sigurno i igračima se ne sviđa, jel tako? Nije zgodno uopšte. A nije, mislim da to i nije cilj, da to i nije cilj, cilj sporta da, da reprezentacije igraju bez svojih najboljih igrača, da to nema nikakvog smisla, ali, ali evo, nažalost, takva je situacija. To su dvije organizacije koje su u ratu i nema pomoći. Igrači mogu, igrači mogu samo, samo razmišljati o, o sebi, o svojoj igri, a ovo je sve na nekakvim drugim instancama. Dobro, dobro. Pitanje sada van košarke, gdje je život lepši? Bili ste u Rusiji, bili ste u Španiji, lepa, lep grad Malaga, u Zagrebu, mislim da ste vi iz Zagreba baš, jel tako? Jesam, da. Gdje je život onako, da kažem, kao da kažem, it feels like home, što kažemo, gdje je to? A gle, mislim, Zagreb mi je uvijek prvi, uvijek. Čim, čim završim karijeru ću se vratiti u Zagreb, ali stvarno svaki grad gdje sam bio ima neke svoje posebnosti. Ovo mi je četvrta godina već u Istanbulu, moram reći da sam se udomaćio i da stvarno uživam tu. U Milanu mi je isto bilo super. Tako da velim, svaki grad ima nešto svoje, ali, ali dom je Zagreb i dom je Hrvatska. Rusija, Rusija što mislim Kuban, što svi kad čuju Rusija odmah misle hladno, nezgodno vrijeme, možda čak i malo opasnije, tipa kriminal i to. Kakav je Kuban kao grad? Pa mislim, me, prvo, prvo to, je, to je jedan fantastičan klub i ja kad sam potpisao tamo isto sam bio u strahu di idem, prvi put sam išao u Rusiju, ali ispostavilo se da sam imao, da sam imao tamo, tamo, tamo super dvije, dvije sezone i dvije godine. Za život nije toliko lak kao Istanbul, kao, kao Milano i i ovaj dio, dio, dio Europe koji, koji je tu, ali, ali, ali mi je bilo ok. Tamo mi je najveći problem bio, jako su bila duga, jako su bila duga putovanja i pa da, pa da. Tu se izgubi strašno puno energije, ali grad ko grad nije toliko loša, kažem, klub je stvarno fantastičan u rangu, u rangu ovih najboljih u Europi. A bio trener, je li bio Barčokas tad? Ne, nije. Nije. Barčokas je došao one godine kad sam ja otišao u Milano. Meni je bio trener prve godine Pašutin koji je sad i druge sezone mi je bio Sergej Bazarević koji je sad izbornik reprezentacije. A, Bazarević. Bazarević ima i grčki pasoš. Je ili nikod je vatirio Bazarević, jel ta, Mihalje? Je? No, mižo ne. No, mižo ne. Mislim da ima. Dobro, dobro. To je pa što Baok. Da, igrao za Paok neka tu, mislim, prije, prije Hrista sada. To, mislim, priče. Za ove koji nas slušaju, verovatno da nisu bili ni rođeni. O Kruno, da ne ste nomada tu Barčoka? Oči, da ne da, to ne imate. Did you expect the next season Kuban to make the Final Four? No, no, I didn't. I didn't, but Barčokas make one great team with Klaver, with Brokov, with these guys. Brokov, yeah. Yes, they have amazing team. They were playing amazing from first game, so after half of the season, I was sure that they can reach it. Of course, it was not easy, especially they beat Barcelona then in quarterfinals. Unfortunately, they had a seven men squad only. Yes. But short rotation. Yes. But it was great team. It was great team, and for sure one of the best years in club from the league. Yes. Obviously. Još jedno pitanje pa ti vas... Delaney... Pes, Mihajli. Oh, about the squad, yeah. Delaney Randolph, yeah. I played with them. And then they bring Klaver and Ryan Brokov. And Chris Singleton. Chris Singleton, bravo. Bravo. It was very good team, yes. Koji vam je sada saigrač u Efesu, jel tako? Da, da. Još jedno pitanje. Kako... Ne da kažem kako se osjećate, ali kako vidite ovu veliki napredak Larkina? Larkin je uvijek bio dobar igrač, nije to sporno, ok, ali ipak je pravio veliki napredak.
Pogotovo prošle godine. Yeah. Sjećam se Olimpijakosa je ubio, čovjek 8-9 trojke je dao. Yeah. A je, gle, ovo što je on odigrao ove zadnje dve sezone, stvarno se rijetko viđa u Europi. I jedan fantastičan igrač kojem odgovara sve. Odgovara mu sistem, odgovara mu trener Ataman koji mu daje slobodu i on se tu pronašao i stvarno je napravio jedan boom koji ja nisam siguran da će neko u skorije vrijeme ponoviti u Euroligi, jer to je natjecanje koje je stvarno na najvišem nivou i di nije lako uopće biti u rotaciji. A ovo što je on radio, to je nadnaravno. To po, zabio po 7-8 trica, po 50 poena, 35 poena, to je... Pa da. E, ništa, što se mene tiče, spremni smo, hvala vam puno. Nadam se da ćemo biti svi i zdravi i da možemo da pratimo vašu košarku, zato što zdravlje je naravno na prvo mjesto, i vi i vaša porodica. Pa hvala vam puno. Pa ništa. Veliki pozdrav, hvala vam. Ja vas pozdravljam i zahvaljujem se i velim, to što si sam rekao, samo da smo svi zdravi pa ćemo lako za... I sljedeći put hoću da izlazite sljedeći put u maju posle ovog Final Fora, gdje ćete biti sigurno, ako nastavite formu prošle godine prvi, ali hoću i Dunstona sa sobom. To je lični moj ovaj... Ovdje, od Olimpijakosa. Hvala vam puno. Hvala. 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 Bye, bye. Μιχάλη, συνεχίζουμε εμείς. Ναι, για τον Ντάνστον, γιατί ο Ολυμπιακός και Άρη έπαιζε ο άνθρωπος. Εντάξει, έπαιζε και Άρη. Όπως έπαιζε και ο Τάκερ στον Άρη, ρε. Θα βγάλουμε τον Τάκερ μεθαύριο που λέει ο λόγος και θα του πούμε, ο Τάκερ, ο οποίος είναι παίκτης του Άρη πρώην, ξέρω εγώ. Πώς έλεγε ο Σουμποτίτς, γιατί δεν σούταρες από τη γωνία. Ναι. Πώς μας έλεγε, ναι. Και μετά πουλάγε παπούτσια που λέει, ε. Ωραίος τύπος, ωραίος. Λοιπόν, τον είδα πολύ ωραίο τύπο. Εντάξει, δεν συμμετείχα τόσο στην κουβέντα γιατί την κάνατε στα σέρβικα, αλλά τον είδα, εντάξει, χαμογελαστό, ωραίος τύπος. Ναι, όντως, και εμένα μου συμπαθείς φυσιογνωμία. Πήγε το παιδί του, λέει, στον υπηαγωγείο και μετά πήγε σε μια καφετέρια να κάτσει να ράξει λίγο στο Βόσπορο και έβλεπε τα καράβια εκεί να περνάνε. Έχει πάει θανάσει στο Βόσπορο. Ωραίος. Γενικότερα να πω έτσι για τους Έλληνες φίλους, ξέρω ότι είναι λίγο μυστήριο. Παιδιά, σας μιλάω ειλικρινά. Δεν είμαστε επαγγελματίες, το ξέρετε. Εσείς που μας ακούτε και μας βλέπετε, δεν έχουμε χρόνο από τις δουλειές μας και το λέω αυτό ανοιχτά, δεν έχουμε χρόνο ούτε υπότιτλους να βάλουμε. Αν αυτό γίνει κάποια στιγμή μέσα στα Χριστούγεννα ή αν φάμε κλείσουμε με κανένα κορονοϊό και έχουμε περισσότερο χρόνο, θα γίνει και αυτό. Ναι. Αλλά ειλικρινά δεν είναι εύκολο. Γι' αυτό κάνουμε αυτές κάτι εκπομπές δίπλα στην εκπομπή και λοιπά, για να κάνουμε δύο-τρεις εξηγήσεις, γιατί είναι και ωραίο οι φίλοι μας οι Έλληνες να ξέρουν τι λέγεται με αυτούς τους παίχτες. Πρώτα-πρώτα, μεγάλη μας τιμή, φίλε, βέβαια, που ο άνθρωπος είναι ενεργός. Όχι βετεράνο. Έτσι. Λοιπόν, τίποτα. Εξήγησε ότι έχει την αίσθηση ότι η Ευρωλίγκα θα ολοκληρωθεί, που είναι πολύ σημαντικό, γιατί εμείς όλοι είμαστε στο φόβο ότι δεν θα γίνει αυτό. Okay. Ναι. Αλλά λέει ότι στην τελική θα δούμε αν υπάρχουν κάποιες ρήτρες, ούτε αυτοί ξέρουν οι παίχτες. Δηλαδή, δεν ξέρουν απολύτως σίγουρα αν θα γίνει κάτι τέτοιο. Αλλά έχει την αίσθηση ότι θα ολοκληρωθεί η Ευρωλίγκα, θα κάνουν το πάνκαζι οι θύνοντες. Αυτό είπε. Ναι. Λοιπόν. Εντάξει, είπε ότι στην καθημερινότητα μικρές οι αλλαγές δεν άλλαξε τίποτα πέρα από 5-6 πράγματα τα που συμβαίνουν και στην καθημερινότητα. Αλλά πες μου λίγο για τη φούσκα, τι σου είπε μετά. Για το Λονδίνο, κατάλαβα ότι. Είπα εγώ ότι υπάρχουν πόλεις, Κωνσταντινούπολη, Αθήνα, Λονδίνο, διάφορες πόλεις τώρα, στην τύχη τα έλεγα εγώ τα ονόματα, οι οποίες θα μπορούσαν να φιλοξενούν κάποιες φούσκες. Και λέει, είναι κάποιο σχέδιο αυτό το οποίο υπάρχει, αλλά είναι μεγάλο πρόβλημα λόγω των εθνικών πρωταθλημάτων. Γιατί αν είσαι στη φούσκα, θα παίξεις μεν τα παιχνίδια της Ευρωλίγκας που είναι να παίξεις, όπως το NBA, αλλά τι γίνεται στην Τουρκία, στην Ελλάδα, στο Ισραήλ, στην Ιταλία κλπ. Εγώ σου είπα ποια είναι η γνώμη μου γι' αυτό. Δηλαδή, δεν ξέρω. Μία είναι η λύση. Δεύτερο ρόστερο. Εγώ συμφωνώ. Πώς έχει ο Ολυμπιακός, παιδί μου, καλή ώρα. Και είδες, είναι άνετος. Ο Ολυμπιακός μπορεί να πάρει την ομάδα
να πάει όπου θέλει. Ας να παίζουν Α2 ή Α1. Ολυμπιακός είναι και ιδιαίτερη περίπτωση, γιατί είναι Α2 τώρα, δεν είναι. Τι σημασία, Α1. Φτιάξε Α1. Να σου πω κάτι, Παναθηναϊκός είσαι. Παναθηναϊκός είσαι. Φτιάξε μια αξιοπρεπέστατη ομάδα να παίζει Α1 με παίχτες εισάξιους του Λαβρίου, ξέρω εγώ, με Αμερικάνους. Και στο κάτω-κάτω λειτουργεί σαν φυτώριο, ας πούμε. Έχει ναι. Καλό Αμερικάνο, κάνει κανένα νούμερο, τον τζιμπά, τον παίρνει στην Ευρωλίγα του χρόνου. Δηλαδή, απλά πράγματα. Απλά πράγματα. Ξεκάθαρα. Δεν ξέρω πόσο είναι έτοιμη η Ευρωλίγα και αυτές οι ομάδες που συμμετέχουν να κάνουν κάτι τέτοιο. Ελπίζω πως θα γίνει. Δηλαδή, αξίζει τον κόπο σίγουρα. Από εκεί και πέρα, του είπα για την ΕΦΕΣ ότι δεν ξεκινήσατε πάρα πολύ καλά φέτος. Λέω, φταίει ο Λάρκιν που δεν παίζει. Για το Λάρκιν ήθελα να το ρωτήσω κι εγώ, αλλά το άκουσα το όνομα. Κατάλαβα το ρώτησες εσύ. Το έχω ρωτήσει. Του έκανα δύο ερωτήσεις για το Λάρκιν. Κατάλαβα. Ναι. Φταίει ο Λάρκιν που δεν παίζει. Φταίει ίσως το ψυχολογικό από πέρυσι που όλοι θεωρούμε μάλλον ότι είστε οι πρωταθλητές, οι άτυποι πρωταθλητές, αλλά στην ουσία δεν είστε πρωταθλητές. Και λέω, και το ψυχολογικό δεν είναι από πέρυσι. Ο Λάρκιν ίσως είναι λίγο πρόβλημα που δεν παίζει. Έχουν κάτσει και κάποιοι αγώνες περίεργοι. Η Ζαλγκύρης είναι πάρα πολύ δυνατή. Η Ζενίθ ξεκίνησε πολύ καλά και έκατσε να παίξει με εμάς και μας έκανε την έκπληξη. Αλλά γενικά, όπως και εγώ προσωπικά το πιστεύω και ξέρω ότι και εσύ το πιστεύεις, η ΕΦΕΣ θα ανέβει. Δεν μπορεί τώρα να κάτσει, ας πούμε. Το είπε και μόνος. Η ΕΦΕΣ θα ανέβει. Είναι ομάδα Final Four, έτσι. Είναι ομάδα Final Four. Για το Γιουκουμπάιτης, τι είπατε, ρε. Ο Γιουκουμπάιτης του αρέσει πάρα πολύ. Σε όλους παίξαμε, αρέσει, ναι. Παίξαμε στη Ζαλγκύρης την προηγούμενη εβδομάδα. Δυστυχώς χάσαμε και άνετα κιόλας. Αλλά ο Γιουκουμπάιτης μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν ξέρω, λέει, αν θα το ξαναδούμε του χρόνου στην Ευρώπη. Με την έννοια. Με τόσο την έννοια... πολύ. Τόσο πολύ. Δεν ξέρω. Δεν νομίζω κι εγώ. Δεν πιστεύω. Μετά, λόγω του Γιουκουμπάιτης, το πήγαμε στο. Ωραία, ο Γιουκουμπάιτης αξίζει. Του λέω στο NBA πώς τα βλέπετε, αφού μου είπε για το NBA για το Γιουκουμπάιτης. Λέει, εντάξει, ωραία ήταν, οργανωθήκανε καλά. Αγαπημένη του ομάδα δεν μπορεί να πει ότι έχει κάποια, αλλά ίσως συμπαθεί λόγω Κούκος περισσότερο τους Bulls. Ναι. Έτσι. Και από εκεί και πέρα, όταν το ρώτησα εγώ, πώς σας φαίνεται αυτή η μόδα, ας πούμε, να στέλνουν, όχι να στέλνουν, να πηγαίνουν οι παίχτες, δεν τους θέλει κανείς, να πηγαίνουν οι παίχτες καλοί και μέτριοι στο NBA. Φυσικά καλό για το συμβόλαιό τους, αλλά το NBA δεν κερδίζει κάτι. Δεν θα πω ονόματα τώρα, αλλά δεν είναι όλοι οι Ευρωπαίοι καλοί που πάνε στο NBA, έτσι. Και λέει ότι ισχύει αυτό προφανώς. Για τον Γιουκουμπάιτης βέβαια δεν είναι έτσι. Ο Γιουκουμπάιτης είναι καλός παίκτης και αξίζει να πάει. Αλλά πάνε για τα λεφτά, έχει γίνει αυτό το πράγμα, είναι μεγαλύτερα τα budget κλπ. Αυτό είναι λίγο μύθος. Ξέρεις τη γνώμη μου, είναι πώς θα κουμπώσει ο Χ παίχτης που φεύγει από την Ευρώπη και πάει εκεί, με τι συνθήκες, αν θα είναι στη λάθος ομάδα, τη λάθος στιγμή, όπως ήταν ο Σπανούλης. Δηλαδή ο Σπανούλης που πήγε και γύρισε, ήταν κακός παίχτης, δεν άξιζε να πάει. Το NBA δεν κέρδισε τίποτα από αυτό. Βρήκες και εσύ τώρα, εσύ το. Δεν είναι έτσι. Να σου πω το άλλο το παράδειγμα. Ο Γκαλινάρη. Ο άνθρωπος πήγε στο NBA, έπεσε την κατάλληλη στιγμή. Δεν ξέρω, του κάνανε μια ένεση μάλλον με ψυχολογία. Το πίστεψε όσο δεν πάει και ο άνθρωπος απογειώθηκε. Και έφτασε σημείο να είναι μέσα top 10, ας πούμε, power forward. Top 10, top 15, ας πούμε. Άντε. Τόσο σας. Και περιζήτητος παντού, όπως είναι και ο Μπερτάνς πλέον. Τον Μπερτάνς τον θέλουν όλες οι ομάδες, μα όλες, ανεξαιρέτως. Ο Μπερτάνς στην Ευρώπη ήταν ένας απλός μέτριος παίχτης. Πήγε εκεί, βρήκε έδαφος. Εντάξει, καλό σουτέρ, το αγαπάνε αυτό οι Αμερικάνοι, μπορεί να σουτάρει από τα 7, 8, 9 μέτρα. Βρήκε χώρο, βρήκε έδαφος, τα έκανε, έπεσε σε μια ομάδα. Καταρχήν πήγε στους Spurs. Εντάξει, στους Spurs έπαιζε και δεν έπαιζε. Πήγε στην Washington, που είναι ένα καφενείο, πήρε χρόνο, έκανε τα δικά του, το ανέβηκε η ψυχολογία, πλέον είναι περιζήτητος. Γιατί ξέρεις, ο Ευρωπαίος, ο Λετωνός, ας πούμε, πάει στο NBA με ψηλό άγνοια. Θα τα καταφέρω, δεν θα τα καταφέρω, θα είμαι καλός, δεν θα είμαι. Μόλις βλέπει ότι αρχίζει, λέει, όπα, εδώ είμαι. Μπορώ, είμαι καλός. Έτσι, έτσι. Τους έχω. Πάντως ισχύει, αυτό που λες για το κούμπαμα ισχύει, αλλά... Τέλος πάντων, δεν θέλω να πω ονόματα τώρα. Είπαμε ένα, θα πούμε το ίδιο όνομα τώρα. Έτσι. Ο Τσίψερ. Το είπαμε με τον Κωνσταντίνο από το 56. Ναι. Λοιπόν, ο Τσίψερ δεν είναι ρε γαμώτο για το NBA τώρα.
Είναι καλός παίκτης για την Ευρωλίγκα, είναι μια χαρά παίκτης. Δηλαδή, άνετα παίζει 20 λεπτά στην Ευρωλίγκα κάπου. Αλλά τέλος πάντων, αλλά είναι αυτό που λες. Όχι κάπου, παίζει. Και τον Dice, και τον Dice το θεωρούσα ότι είναι επίπεδου τσίψερ, ας πούμε. Είδες, αλλά όμως. Είδα για ότι ο Dice είναι ο προπονητής. Για όλες τις ομάδες που συζητάμε τώρα, έχουν καλούς προπονητές. Το Σαν Αντώνιο έχει καλό προπονητή και έδωσε την όθηση στον Μπέρτανς να γίνει αυτό που είναι. Και τώρα ουσιαστικά είναι το νούμερο 2 πίσω τον Μπιλ. Ουσιαστικά. Είναι και ο Ιάπωνας. Όχι ακόμα. Του χρόνου ναι. Αλλά φέτος όχι. Ήταν παραπάνω τον Ιάπωνα. Του χρόνου δεν θα υπάρχει Μπερτάνς εκεί. Λοιπόν. Ο Γκαλινάρη και στο Ντένβερ, ας πούμε, και στην Οκλαχώμα έχει καλούς προπονητές. Ο Τσίπισαν στο Σικάγο δεν είχε καλό προπονητή. Σύν ότι αυτός από μόνος του δεν ήταν τίποτα ιδιαίτερο, ας πούμε. Την πάτησε. Τέλος πάντων, αυτό είναι πολύ μεγάλη κουβέντα, την οποία μπορούμε να το κάνουμε και σαν θεματικό οι Ευρωπαίοι στο NBA και να δούμε ποια χαρακτηριστικά έχουν ο καθένας, τι προπονητές έχουν, τι ομάδες υπηρετούν και να δούμε από εκεί και πέρα γιατί πιάσαν και γιατί δεν πιάσαν. Έτσι. Έχει σημασία αυτό. Για την Κροατία τον ρώτησα, την εθνική. Ναι. Λέει τώρα με τον κορονοϊό είναι πολύ περίεργα τα πράγματα. Θεωρητικά είναι να παίξω άλλο ένα τουρνουά μεγάλο. Εννοώντας τώρα του Ολυμπιακού Αγώνε, δεν ξέρω αν έχει περάσει η Κροατία στου Ολυμπιακού Αγώνε ή το επόμενο Ευρωμπάσκετ, οτιδήποτε. Αλλά πραγματικά δεν ξέρουμε τι θα γίνει την επόμενη εβδομάδα. Πόσο μάλλον στο Ευρωμπάσκετ, στο Μουντομπάσκετ, στο οτιδήποτε, ας πούμε, μεγάλο. Από το Ζάγκρεπ είναι ο Γκρούνο. Από το Ζάγκρεπ είναι, το οποίο Ζάγκρεπ είναι και η αγαπημένη του πόλη, όπου μας είπε, προφανώς, εντάξει. Είναι και όμορφη πόλη το Ζάγκρεπ. Από εκεί πέρα η Κωνσταντινούπολη του άρεσε πάρα πολύ. Του αρέσει δηλαδή, του αρέσει ακόμα, εκεί είναι 4 χρόνια. Νιώθει σαν το σπίτι του και μας είπε, έτσι για να μην τρώμε και χρόνο πολύ στη μετάφραση μετά την κουβέντα, ότι το Κουμπάν σαν πόλη είναι όμορφο. Έτσι, γιατί πέρασε και από την, Λοκομοτίβ Κουμπάν πριν τον Μπαρτζόκ. Αυτό τον ρώτησε. Ναι, ναι, το με τον Μπαζάρεβιτς που πήρε. Έτσι, μπράβο. Με τον Μπασούτη μια χρονιά. Δεν ήταν το Final Four. Ναι, με τον Μπασούτη μια χρονιά και με τον Μπαζάρεβιτς την επόμενη. Λοιπόν, και ο Σίμων είπε ότι το μόνο κακό στη Ρωσία, το πολύ κακό, είναι η μεγάλη κούραση λόγω των μακρινών ταξιδιών. Όλοι το λένε αυτό. Έτσι. Τίποτα. Από εκεί και πέρα φαίνεται ότι είναι ένας άνθρωπος συνειδητοποιημένος, είναι 35 χρονών, ξέρει ότι παίζει πάρα πολύ καλό μπάσκετ. Γι' αυτό μου λέει, ενώ υπό ιδανικές συνθήκες θα γύριζα κάποια στιγμή να παίξω σε κάποια ομάδα του Ζάγκρεπ, ας πούμε, πώς να γυρίσω, με τι συμβόλαιο να γυρίσω, ας πούμε. Α, είπε έτσι, Ναι. Σύν ότι νιώθει δυνατός ακόμα να παίξει το μεγάλο επίπεδο της Ευρωλίγκας. Καλά, δεν είναι. Καλός δεν μπορούν να είναι αυτή τη στιγμή. Δεν είναι μεγάλος. 35 χρονών είναι. Εντάξει, ναι. Θεωρητικά και αν κάνουν καλή διατροφή, ας πούμε, και καλή ζωή οι παίχτες, 37-38 εύκολα. Θα πάει σε 40 στην Κροατία. Γιατί να πάει τώρα, θα πάει. Θα πάει σε 5 χρόνια. Ένα τελευταίο για τον Λάρκιν. Πώς βλέπετε την άνοδό του, την πρόοδό του? Και λέει ότι όντως ο Λάρκιν τα δύο τελευταία χρόνια έχει κάνει συγκλονιστική άνοδο. Φοβερή πρόοδο. Ο Λάρκιν, να πούμε ότι δεν είναι κανένας τυχαίος. Δεν είναι ο undrafted που ήρθε στην Ευρώπη και απλά απογειώθηκε. Ο άνθρωπος είναι νούμερο 3 ή 4 στο draft. Ο Λάρκιν, δεν το θυμάμαι αυτό τώρα. Το κοιτάξουμε. Ο Λάρκιν ήταν πολύ ψηλή επιλογή. Ή νούμερο 3 ή νούμερο 4, νομίζω από τον Brooklyn. Τόσο ψηλά. Τόσο ψηλά, ναι. Από τον Brooklyn ήταν η επιλογή, νομίζω, τον Brooklyn Nets, αν δεν κάνω λάθος. Υψηλότατο πικ, δηλαδή δεν είναι τυχαίο που. Δεν είναι απλά ένας τυχαίος ο οποίος ήρθε και είδε πώς και μπήκε. Δεν είναι της πλάκας. Είναι πραγματικά ένας παίκτης ο οποίος έχει αλλάξει πάρα πολύ την Ευρωλίγκα. Να το πω, θα το πω. Νιώθεις κάπως ότι είναι, ας πούμε. Όχι, έκανα λάθος, παιδιά, έκανα λάθος, sorry. Στο 18 sorry. Είναι, στο 18 στο, είναι. Στο 18 είναι από τους Atlanta Hawks, sorry. Μπερδεύτηκα εγώ. Είναι όντως στο 18, ναι. Είναι στο 18, το βλέπω και εγώ. Είναι 28 χρονών, πήγε 2 χρόνια στο κολέγιο στο Μαϊάμι και έγινε στο 18 από τους Atlanta Hawks. Και έπαιξε λίγο Dallas, Νέα Υόρκη, Brooklyn, Μπασκόνια. Με ποιον μπερδεύτηκα. Και μετά FS. Με ποιον μπερδεύτηκα. Δεν ξέρω. Θεωρείς λίγο, είναι η ιεροσιλία αλλά θα το πω, θεωρείς λίγο ότι είναι ο Στεφ Κάρι της Ευρώπης? Αλλάζει τον μπάσκετ, το κάνει πιο γρήγορο, σουτάρει πολλά τρίποτα κλπ. Ναι. Δεν είναι τόσο καλό σουτέρ.
όσο ο Κάρι. Ενώ ούτε καν σαν αντιστοιχεία. Αλλά του βγήκανε πέρυσι πολλά. Τα έβαζε πέρυσι 6 εξάστρα γάλια, θυμάσαι. Ναι, ναι, ναι. Το θύμισα του Κρούνοσλα από τον αγώνα με τον Ολυμπιακό που είχε βάλει 8-9. Πώς είχε βάλει. Ναι, ναι. Ο Ολυμπιακός, βέβαια, εντάξει, τότε καμία σχέση με το φετινό. Αλλά είχε κάνει ένα μάτς πολύ φιλότιμο ο Ολυμπιακός. Δηλαδή το πάλευε αρκετά. Κάτι, ο άνθρωπος πάτησε γκάζι, ας πούμε, και εξαφανιστήκαν. Κερδίσανε κανένα 15 στο τέλος. Ήταν πραγματικά ένα μάτς φοβερό. Μου θυμίζει πιο πολύ τον Μάικ Τζέιμς σε αυτό το στυλ. Πιο καλό σουτέρ όμως. Ο Λάρκιν. Ναι, στο ίδιο τσουβάλι τους βάζω. Αλλά πέρυσι απέδειξε ότι. Ναι, στο ίδιο τσουβάλι. Οπότε δεν μπορείς να πεις ότι και ο Τζέιμς είναι. Ούτε κακό σουτέρ θα τον πει ο Τζέιμς, ούτε θα τον πει Κάρι όμως. Κάτι τέτοιο. Όχι, όχι, ισχύει. Ισχύει. Είναι λοιπόν... πιο πολύ Westbrook, λες. Όχι, μωρό, ο Westbrook είναι χειρότερο σουτέρ. Ο Westbrook, συγγνώμη, παιδιά. Ο Westbrook είναι χειρότερο σουτέρ. Αλλά. Εγώ ο Westbrook σου είπα ποιος μου αρέσει σαν Westbrook. Στο Westbrook, στο μυαλό το δικό μου, έχω το McKissick, ο οποίος είναι άσος βέβαια. Όχι, όχι, όχι. Έχω αρκετά τον Foster που είναι η μεγάλη μου αδυναμία φέτος, του Παναθηναϊκού. Ο Foster μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι πολύ μεγάλος μπουκαδόρος, πάντα κατά τη στοιχεία, παιδιά, μην μας κράξετε τώρα τι λες, είσαι μεθυσμένος και τέτοια. Νερό ήταν αυτό, ήταν τσίπουρο, νερό ήταν αυτό που πίνουμε. Λοιπόν, κατά τη στοιχεία. Το θεωρώ αρκετά Westbrook. Αυτοί οι παίκτες μου αρέσουν αρκετά. Οι κοντοί. Εντάξει, ένα παραλληλισμό κάνουμε, ρε παιδί μου. Εντάξει, ναι, δεν μπορούμε να. Οι κοντοί, οι οποίοι είναι δυναμικοί γκάρ, δεν είναι μιμουάπτου, ας πούμε. Μ' αρέσουν. Και ο Τζέιμς είναι τέτοιος. Αν και ο Τζέιμς πολλές φορές το παρακάνει, δηλαδή κάνει πολλές κοτσάνες. Αλλά τέλος πάντων, εντάξει, μερικές φορές του βγαίνουν, μερικές φορές δεν του βγαίνουν, ας πούμε. Δεν έχει να κάνει. Λοιπόν. Έχω σκαλώσει με ποιον μπέρδεψα το Λάρκιν τώρα. Έχω σκαλώσει πολύ. Τι που είναι, να είναι στην Ευρώπη τώρα. Όχι τώρα, δεν ξέρω τι είναι τώρα. Σου λέω δεν ξέρω ποιον τον έχω μπερδέψει καν. Καλά, το λέμε σε άλλη εκπομπή, δεν έχει να κάνει. Λοιπόν, φίλες, φίλοι, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν μεγάλη μας τιμή σήμερα που μιλήσαμε με έναν ενεργό παίχτη της Ευρωλίγκας και ξαναλέμε τι παίχτη, έτσι. Ένας πολύ ωραίος μπασκετμπολίστης, ωραίος άνθρωπος, τον είδαμε πολύ χαλαρό. Φέτος κάνει και πολύ καλά νούμερα εν μεταξύ, ναι. Εν την απουσία του Λάρκιν. Ναι. Έχει ξεκινήσει πολύ καλά ο Σίμων. Αν και λέμε τώρα είναι μυστήρια η χρονιά. Λοιπόν, Μιχάλη, ευχαριστώ πάρα πολύ, αδερφέ μου, και θα τα ξαναπούμε. Να είμαστε καλά, βεβαίως. Να είστε καλά, να είστε καλά, παιδιά.